η Μέδουσα προσφέρει ένα ονειρικό θέαμα, εισάξιο των μεγαλύτερων χορογραφιών. Παρατηρήστε τη χαρακτηριστική παλμική κίνηση του σώματός της, που της επιτρέπει να διατηρείται στο επιθυμητό βάθος και να ακολουθεί τις κάθετες μετακινήσεις των πλακτονικών οργανισμών με τους οποίους τρέφεται. Η Μέδουσα αποτελεί έναν πραγματικό κυνηγό, εφοδιασμένο με μικρά δηλητηριώδη καμάκια, όπως όλα τα κνηδόζωα. Όμως τα μικρά αυτά όπλα, ενώ είναι ικανά να προκαλέσουν παράλυση σε μικροσκοπικά θηράματα, είναι πολύ αδύναμα για να διαπεράσουν το δέρμα του ανθρώπου. Έτσι, πέρα από έναν απλό αλλά οδυνηρό ίσως ερεθισμό ή την πρόκληση κάποιας αλλεργίας σε περιπτώσεις ιδιαίτερης ευαισθησίας, η Μέδουσα Αουρέλια είναι παντελώς ακίνδυνη για τον άνθρωπο. Το χταπόδι είναι άσος στο καμουφλάζ. Είναι ικανό να αναπαραγάγει αμέσως όχι μόνο τα χρώματα του περιβάλλοντός του, αλλά ακόμα και την υφή του. Όταν όμως νιώσει ότι έχει αποκαλυφθεί, επιλέγει ως έσχατη λύση να γίνει λευκό σαν φάντασμα. Για να σβήσει τα ίχνη της απόδρασής του, πήρχεται σε ένα σύννεφο μελάνης που ελευθερώνει ενώ πετάγεται μπροστά, εκτοξεύοντας απότομα νερό προς τα πίσω. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα ζώο με μεγάλη περιέργεια και ιδιαίτερα παιχνιδιάρικο με όποιον καταφέρει να το πλησιάσει. Η Σμέρνα έχει το επίμικε σώμα ενός φιδιού. Παρ' όλα αυτά, είναι ψάρι, το οποίο έχει ένα δέρμα σαν βελούδο, χωρίς λέπια και πολύ περιορισμένα πτερίγια. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, ξεκουράζεται στο καταφύγιό της, από το οποίο ξεπροβάλλει μονάχα το κεφάλι της. Τη νύχτα βγαίνει για να κυνηγήσει, ακολουθώντας την ιδιαίτερα ανεπτυγμένη όσφρησή της. Τρέφεται με μαλάκια, ψάρια, αλλά και με νεκρά ζώα. Για τη φροντίδα των δοντιών της, ανοίγει πρόθυμα το στόμα της στις γαρίδες, οι οποίες καθαρίζουν τα δόντια της με αντάλλαγμα τα υπολείμματα τροφής που βρίσκουν ανάμεσα σε αυτά. Ο βλάχος μετακινείται αργά, σίγουρος για τον εαυτό του. Το ογκώδες κεφάλι του, με το χαρακτηριστικό κύλωμα που έχει, του δίνει μια όψη παλέμαχου πυγμάχου. Το είδος αυτό έχει αναμενόμενη διάρκεια ζωής πάνω από 70 χρόνια, ενώ ο μεγαλύτερος βλάχος που έχει καταγραφεί είχε βάρος 100 κιλά και μήκος 2 μέτρα. Ο βλάχος είναι ένα από τα μεγαλύτερα είδη του ενηθρίου. Ο μεγαλύτερος ροφός που έχει καταγραφεί μέχρι σήμερα είχε μήκος 150 εκατοστά και βάρος 60 κιλά. Αυτό ωστόσο αποτελεί εξαίρεση. Οι ροφοί σπανίως πλέον απαντώνται σε τέτοιες διαστάσεις στη θάλασσα. Σήμερα οι πληθυσμοί των ροφών έχουν δεχθεί ισχυρό πλήγμα και μειώνονται επικίνδυνα λόγω της υπεραλίευσής τους και κυρίως λόγω του υποβρύχιου ψαρέματος. Στις περιοχές όπου το ψάρεμα είναι εντατικό, η ανανέωση του πληθυσμού είναι δύσκολη, αφού ο ροφός χαρακτηρίζεται από ιδιαίτερα αργή ανάπτυξη.